των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Λοιπόν, να επικοινωνήσουμε τώρα με τις ΣΕΡΕΣ. Πάμε στις ΣΕΡΕΣ. Πάμε να δούμε τον κύριο Χρήστο Μέγκλα. Είναι ο πρόεδρος του Επιμελητήριου ΣΕΡΕΣ. Κύριε Μέγκλα, πριν έρθουμε σε εσάς να μας πείτε για την έκθεση, συνδεόμαστε μέσω Skype με τις ΣΕΡΕΣ. Πάμε να δούμε τον πρόλογο τον οποίο έχετε ετοιμάσει με ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο από τις ΣΕΡΕΣ. Τα νέα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Τολμήσαμε και τα καταφέραμε. Στην πρώτη Σέρεξπο η επιτυχία ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Και τώρα ακόμα πιο δυναμικά για τη δεύτερη Σέρεξπο. 24 έως 26 Ιουνίου η δεύτερη διεθνής επιχειρηματική έκθεση σερών Σέρεξπο 2016. Το μεγάλο επιχειρηματικό και πολιτιστικό γεγονός της Βόρειας Ελλάδος στις ΣΕΡΕΣ. Ένα τριήμερο γνωριμίας με όλους τους τομείς της οικονομίας. Παραγωγή, μεταποιητές, έμποροι, επαγγελματίες και επιχειρήσεις σε μια δυναμική παρουσία. Σέρεξπο 2016. Παράλληλες εκδηλώσεις, επιχειρηματικές συναντήσεις και πλούσιο πολιτιστικό και καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Σέρεξπο 2016. Από Παρασκευή 24 ως Κυριακή 26 Ιουνίου. Για ένα υγιές επιχειρηματικό μέλλον. Όλοι μαζί μπορούμε. Τα νέα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Θα είναι το γεγονός του καλοκαιριού για τις ΣΕΡΕΣ. Ο κύριος Μέγκλας είναι μαζί μας. Κύριε Μέγκλα, ποιους καλείτε να συμμετάσχουν στη φετινή Σέρεξπρο? Καλησπέρα, ευχαριστώ για την σύνδεση, ευχαριστούμε για την υποστήριξη και τη διαφήμιση. Σας περιμένουμε όλους να έρθετε στις ΣΕΡΕΣ, στον ωραίο νομό μας, και να γνωρίσετε από κοντά τις πολύ καλές επιχειρήσεις μας, τα πολύ καλά προϊόντα μας, τα οποία είναι από όλους τους τομείς. Η έκθεσή μας θα γίνει φέτος από 24 Ιουνίου έως 26 Ιουνίου. Σας θυμίζω ότι κάθε χρόνο έχουμε το μεγαλύτερο περίπτωση στη ΔΕΘ, το περίπτερο στη ΔΕΘ, το περίπτερο 12, 1.000 τετραγωνικών με επιχειρήσεις που είναι μόνο σεραϊκές. Το ίδιο κάναμε και πέρυσι που κάναμε την πρώτη μας έκθεση τον Οκτώβριο. Είχε μεγάλη επιτυχία στις ΣΕΡΕΣ μέσα στο κέντρο της πόλης. Πόσο κόσμο είχατε πέρυσι? Είχαμε πάνω από 60.000 κόσμο σε 3 μέρες. Εξαιρετικό. Δηλαδή για μια πόλη όπως η ΣΕΡΕΣ να καταφέρετε να προσεγγίσετε 60.000 επαγγελματίες και επιχειρηματίες στο κομμάτι όλης της οικονομίας, νομίζω ότι ήταν καταπληκτικό για εσάς. Και δεν κάναμε και σύνδεση μαζί σας, όπως κάνουμε φέτος. Ερώτημα. Έχουν κλείσει συμμετοχές για την ΣΕΡΕΣ? Έχουν κλείσει. Μόνο για 2-3 ακόμη έχουμε χώρο. Ναι. Δυστυχώς ο χώρος μας είναι μικρός, είναι μόνο 4.000 τετραγωνικά, αλλά έχει το καλό ότι είναι μέσα στο κέντρο της πόλης. Είναι η δεύτερη έκθεση που διοργανώνουμε και ευελπιστούμε να μας παραχωρηθεί χώρος αρκετά μεγαλύτερος, ώστε να κάνουμε μια μόνιμη έκθεση. Λοιπόν, 24 με 26 στις ΣΕΡΕΣ, Ready Business θα είναι εκεί, κυρίες και κύριοι. Κύριε Μέγκλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό υπόλοιπο Κυριακής. Είναι δωρεάν και οι συναυλίες που γίνονται τα βράδια είναι δωρεάν. Σας καλούμε να έρθετε να απολαύσετε και τις επιχειρήσεις και τη διασκέδαση. Λένε συντάκτες ότι θέλουν να έρθουν και εκείνοι. Λοιπόν, να είστε καλά, κύριε Μέγκλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς θα μιλήσουμε για